Δεν θα καταφέρω να διαβάσω ποτέ. Προσπαθώ να καταλάβω αυτό το PDF. Θα ζητήσω σημειώσεις από κάποιο παιδί, γιατί δεν βγάζω άκρη ούτε με το ChatGPT. Δεν μας βλέπω καλά και τώρα αγχώνομαι. Δύσκολα σώζομαι. Με κόβω να κόβομαι. Με κόβω να κόβομαι. Με κόβω να κόβομαι. Θα είναι θαύμα άμα το περάσω. Έχω εξεταστική και πρέπει να διαβάσω. Όμως πότε θα το πάρω απόφαση το ξέρω. Πρέπει να διαβάσω, πρέπει να περάσω. Καλά να πάθω που σπουδάζω. Έχω εξεταστική και πρέπει να διαβάσω. Όμως πότε θα το πάρω απόφαση το ξέρω. Πρέπει να διαβάσω, πρέπει να περάσω. Καλά να πάθω που σπουδάζω. Τώρα όμως τα αλήθεια έχω συγκεντρωθεί. Δεν με αγχώνει καμία χαζή εξεταστική. Δεν έχω λόγο να αγχώνομαι, έχω χρόνο αρκετό. Αλλά είναι θέμα χρόνου μέχρι να ξαναβαρεθώ. Δεν αντέχω άλλο, πες μου πότε θα τελειώσει. Ακόμα περιμένω να μου στείλουν σημειώσεις. Δεν θα τα καταφέρω, δεν θα γλιτώσω. Έχω κι άλλες εργασίες να παραδώσω. Ένα πέντε θα το πιάσω, δεν μπορεί ρε παιδιά. Εδώ που φτάσαμε θέλω να το περάσω απλά. Κι αν κοπώ για 4,5 σημαίνει πως πρέπει να έρθω πάλι να το δώσω το Σεπτέμβρη. Έχω εξεταστική και πρέπει να διαβάσω. Όμως πότε θα το πάρω απόφαση το ξέρω. Πρέπει να διαβάσω, πρέπει να περάσω. Καλά να πάθω που σπουδάζω. Έχω εξεταστική και πρέπει να